ουσία είναι τα παιδιά που είναι εδώ πίσω. Όταν τους είδα, είπα ότι τουλάχιστον για αυτούς. Συγκινητικές ήταν οι στιγμές για όσους συμμετείχαν στην εκδρομή που διοργάνωσε η Ένωση Λαϊκωτών στη Μακεδονία, στους τόπους που έχισαν το αίμα τους οι αγωνιστές από την Κρήτη. Οι Κρήτες και οι Μακεδόνες στο Hollywood, Φλόριδα, Μαϊάμι, που έχουμε σύλλογο οι Κρήτες, είμαστε αδέλφια. Αυτό σας το λέω και 100% δεν υπάρχουν λόγια να τα πω. Σας ευχαριστώ. Διαβάζω την ιστορία και βλέπω την ανθρώπινη πλευρά. Δηλαδή μετά τη μάχη ή πριν τη μάχη. Και από ό,τι έχω διαβάσει και επεσυκίνηση σας λέω, οι άνθρωποι αυτοί ήρθαν από έναν τόπο, οι προγονείς μου δηλαδή, ο οποίος δεν είχε βερχόταν από θάλασσα. Βέβαια είμαστε βουνίσιοι, αλλά καμία σχέση. Να βλέπεις ορμητικά ποτάμια, τεράστια δέντρα, χιόνια μέτρα, χιόνια επί 6 μήνες. Θυμίζουμε πως κριτικά εκστρατευτικά εθελοντικά σώματα πήγαν στα μέρη αυτά από το 1903 έως το 1908 με παρακίνηση τότε του Ελευθέριου Βενιζέλου και βοήθησαν στην απελευθέρωση της Μακεδονίας και της Ηπείρου. Οι λαϊκιώτες πρόγονοι είχαν την πολυπληθέστερη συμμετοχή από όλα τα χωριά και τις επαρχίες της Κρήτης. Είναι δύσκολο σήμερα να νιώσει κανείς το κλίμα εκείνης της εποχής και το πώς αισθανόταν ο κόσμος, ο Έλληνας τότε, ο μέσος Έλληνας πολίτης, όπου η χώρα ήταν απελευθερωμένη μέχρι τη Μελούνα, δηλαδή μέχρι τον κάμπο της Λάρισσας που είδαμε φτάνοντας εδώ, και όλοι οι υπόλοιποι, το ελληνικό στοιχείο ήταν κάτω από την πίεση άλλων Βαλκάνιων, αλλά και των Τούρκων που ήταν οι κατακτητές, και προσπαθούσε να βρει το δρόμο του, να διατηρήσει την ελληνικότητά του και φυσικά να ενωθεί κάποια στιγμή με την Ελλάδα. Αυτό το ρόλο παίξαν οι Μακεδονομάχοι. Και η Κρήτη έδωσε πάρα πολλούς και η Λάκη σαν ποσοστό από τους περισσότερους. Η Ένωση Λαϊκωτών οργάνωσε με επιτυχία την επίσκεψη προσκύνημα στους τόπους αγώνα, δηλαδή Θεσσαλονίκη, Φλόρινα, Κοζάνη, Καστοριά, Έδεσα και Κατερίνη, στις αρχές Αυγούστου, με ξενάγηση και εξιστόρηση των γεγονότων της εποχής. Εκεί βρέθηκε και η νέα τηλεόραση για να καταγράψει την προσπάθεια γνωριμίας με την ιστορία του τόπου και τους αγώνες των Ελλήνων προγόνων μας. Και φώναξε ο Μαλεντρέτος, όπως έλεγε ο Μακαρίτης, ο πατέρας μου, ότι πέστε στους Κρήτες χωριανοί, ότι εγώ εδώ έπεισα σε αυτό το ύψωμα, πολέμησα για την Ήπειρο και για την Ελλάδα. Αυτό ήταν η ιστορία του πατέρα μου και για τους Κρήτες, και ευχαριστούμε τους Κρήτες οι οποίοι πολέμησαν για την απελευθέρωση των Ιωαννίνων. Ήταν ουσιαστικά ένα προσκύνημα, ένας ελάχιστος φόρος τιμής στους αγώνες που εθελοντικά και αλτρουιστικά έδωσαν οι πρόγονοί μας για τη χώρα που διένυε την περίοδο εκείνη δύσκολες στιγμές. Έλα, έλα, Μακεδονία ξακουστεί. Μακεδονία ξακουστεί στον εδοξό σου αγώνα. Ο θείος μου, ο Ευάγγελος Νικολούδης, είναι αδελφός του πατέρα μου Ιωάννη Νικολούδη, Εκλάκων Κιδωνίας, Χανιά, Κρήτης. Και ήρθαμε να τιμήσουμε αυτό τον χώρο. Ο Μακεδονικός Αγώνας για εμάς αποτελεί ένα μεγάλο μάθημα και πρέπει να το διατηρούμε πάντοτε θερμό και να το μεταλαμπαδεύουμε στα παιδιά μας ως μια παρακαταθήκη. Αποτελεί ένα μεγάλο σταθμό στη νεότερη ιστορία μας, αφού κατάφερε να αφυπνίσει τον ελληνισμό και να ματαιώσει τον αφιελληνισμό της Μακεδονίας. Αυτό βέβαια έγινε με τη συμπαράσταση κάποιων φίλων οι οποίοι ήταν πρόθυμοι να παίξουν τη ζωή τους σε έναν εθνικό σκοπό. Στον ιδιόμορφο αυτό παράξενο ανορθόδοξο αγώνα, τη μερίδα του λέοντος σε προσφορά αίματος την είχαν οι κριτικοί πατριώτες, που δεν δίστασαν να σηκώσουν στις πλάτες τους το μεγαλύτερο μέρος του αγώνα και να πληρώσουν με το αίμα τους την υπεράσπιση των δικαίων της Μακεδονίας.